Γεια σου, Λία Σκουλά. Γεια σου, Γιάννη. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που εσύ ήσουν η αφορμή να σκεφτώ και εγώ διαφορετικά για το φαγητό. Τι λες? Βεβαίως, διότι σήμερα? σε διαβάζω, σε παρακολουθώ, σε βλέπω. Βλέπω τον τρόπο και την αγάπη που συμπεριφέρεσαι στα υλικά της μαγειρικής σου. Ναι, τα αγαπάω. Είναι όλα παιδιά μου. Ναι, είναι όλα, είναι όλα παιδιά μου. Μα έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε, νομίζω. Λοιπόν, σήμερα εκτός από αυτό. Σήμερα πρωταγωνιστής είναι το μοσχάρι. Βέβαια. Λοιπόν, τι θα μαγειρέψουμε σήμερα για να μην χρονοτριβούμε άλλο? Θα μαγειρέψουμε μια συνταγή που εμπνεύστηκα ένα καλοκαίρι πριν 3-4 χρόνια, όταν βρισκόμουν πάνω σε ένα βράχο κάπου στην Κρήτη, όπου υπήρχαν πάρα πολλά μυρωδικά. Και γι' αυτό τη συνταγή την ονόμασα η συνταγή του άγριου βράχου. Για το μοσχάρι του άγριου βράχου θα χρειαστούμε μοσχαρίσιο φιλέτο. Από ποιο μέρος του Μόσχου είναι αυτό? Το φιλέτο, από το φιλέτο. Το δεύτερο υλικό μας είναι η ρίγανη. Μύρισε την άγρια ρίγανη. Καλά, μαγωδία. Συνεχίζουμε με το δαφνόφυλλο. Αλλά πρόσεξε, να κάνω μια παρένθεση. Είναι δαφνόφυλλο από Στεφάνη Ολυμπιονίκη. Εσύ το έφερες? Ναι, εγώ. Βέβαια, το βρήκες. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε το μαϊντανό. Ο κλασικός μαϊντανός. Ο κλασικός μαϊντανός, κάπαρη. Από τις Κυκλάδες που είναι οι καλύτερες. Η καλύτερη κάπαρη. Ναι. Έχουμε σκόρδο. Σκόρδο. Λεμονάκι. Λεμόνι και δέντρο λίβανο. Δέντρο λίβανο. Ελαιόλαδο. Λευκό κρασί. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι και φρεσκοτριμμένο αλάτι. Μάλιστα. Και πώς αρχίζουμε να μαγειρεύουμε τώρα? Θα βάλουμε το τηγάνι μας πάνω στη φωτιά. Και θα βάλουμε ελαιόλαδο. Άναψε τη φωτιά, να ζεσταθεί το λάδι. Γιάννη, θα φτιάξουμε ένα μπουκέτο μυρωδικών, με το οποίο θα αρωματίσουμε το λάδι, στο οποίο θα μπει το μοσχάρι μας. Ναι. Πριν το κάνουμε αυτό, θα κόψουμε το μοσχάρι μας, έτσι. Ναι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, στο πιάτο μας θα βάλουμε 2 φέτες στην κάθε μερίδα, ναι, αλλά θα κόψουμε μαζί και τις 2 φέτες. Δηλαδή δεν το κατάλαβα. Μετά θα το χωρίσουμε, εφόσον θα το ροδίσουμε. Σοβαρά. Έτσι, μάλιστα. Έτσι θα κρατήσει όλους τους χυμούς μέσα το κρέας. Μάλιστα. Τώρα κάνουμε για 2 μερίδες. Για μας τους 2. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να τα αλατοπιπερώσουμε. Και τώρα θα φτιάξουμε ένα μπουκέτο μυρωδικών για να αρωματίσουμε το λάδι μας. Νομίζω θέλει κι άλλο λάδι. Όλα. Αλλά μάλιστα. Παίρνουμε δαφνόφυλλα. Ναι. Παίρνουμε φρέσκια ρίγανη. Παίρνουμε μαϊντανό. Χωρίς να το κόψουμε? Χωρίς να τα κόψουμε. Μάλιστα. Και κοίτα να δεις, θα τους κάνουμε. Παίρνουμε και το δεντρολίβανο που χρειάζεται. Ναι. Τα κάνουμε όλα, κράτησε τα μου. Μάλιστα. Έτσι. Και θα τους κάνουμε ένα κόμπο με ένα κλωναράκι μαϊντανού. Ένα δεματάκι. Λοιπόν, τώρα αρωματίζουμε λοιπόν το ελαιόλαδό μας με αυτό το μπουκετάκι μυρωδικών. Στη συνέχεια θα ρίξουμε σκόρδο, το οποίο σκόρδο δεν θα το καθαρίσω, θα το ρίξω με τα φλούδια. Γιατί αυτό? Γιατί μετά θα το αφαιρέσω, απλά το ζουλάμε να βγάλει τα έλαιά του. Μάλιστα. Έτσι. Έτσι αρωματίζουμε πολύ ωραία το ελαιόλαδό μας. Έλα, Αλή. Ο Αλή, ο φίλος μας εδώ που μας περιποιήθηκε, μας βοήθησε πάρα πολύ. Μίλα δυνατά για να σε ακούμε. Ναι. Να σου πω, στον Μπαγκλαντές έχετε τέτοια πράγματα? Έχουμε τέτοια πράγματα, αλλά εμείς μαγειρεύουμε αλλιώς, διαφορετικά. Τα μαγειρεύετε διαφορετικά. Ναι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο έχει ροδίσει καλά το φιλέτο μας. Μάλιστα. Έτσι. Και θα το σβήσουμε με λευκό κρασάκι. Λίγο τη φωτιά. Ωραία, όχι σβήστηκε. Ωραία και άσπρησε κιόλας. Μου κάνει εντύπωση. Καλά, εντάξει, δεν παίζει. Αυτό είναι τέλειο. Δεν υπάρχει που λένε τώρα στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει. Συνταγή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτό. Κάνει έτσι μια σαλτσούλα. Ναι. Το φιλέτο μας είναι σχεδόν έτοιμο. Τώρα θα το βγάλουμε από το τηγάνι, σε αυτή τη φάση. Θα το βάλουμε στον πάγκο κοπής. Να το κόψουμε πρώτα. Τώρα θα το κόψουμε φετούλες. Λοιπόν, θα πάρουμε τη φετούλα. Έτσι. Από ό,τι βλέπεις δεν καίγομαι κιόλας, έτσι. Ναι, είναι τρομερό αυτό. Είμαι χαλίφης. Η φωτιά είναι χαμηλωμένη. Είναι χαμηλωμένη, θέλουμε λίγο να τραβήξει τη σάλτσα του και είναι έτοιμο να το σερβίρουμε. Αλλιώς θα χρειαστώ ένα μεγάλο στρογγυλό πιάτο. Εντάξει. Ναι. Για να το πω για να καταλάβει, να το πω λίγο εγώ στα μπαγκλα... Αλή, ένα αλάχανε μωρό ότι και τα άλλα ρε, την τσλεύρα με πήγε τα ταλό. Μπράβο. Και μας έφερε και τη γαρνιτούρα μας. Θα το γαρνίρουμε με ντοματίνια τα οποία έχουν μαραθεί λιγάκι. Τα μαράθηκαν, όχι τυχαία. Όχι, τα βάλαμε λίγο στο φούρνο μαζί με το τσαμπάκι τους. Είναι για το decoration του πράγματος. Με βούτυρο και αλάτι, είπε ο Αλή. Ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, το φιλέτο μας
Είναι 2 φέτες βάζουμε στην κάθε μερίδα. Μάλιστα. Έτσι. Τη μία μερίδα φτιάξει, εντάξει, θα καταλάβει ο Τη μία κόσμος. μερίδα. Είναι υπερβολικό όμως τόσες πολλές ντομάτες σε μια μερίδα, δηλαδή. Είναι έτσι για την ομορφιά του πράγματος. Μάλιστα. Η ομορφιά είναι πάντα υπερβολική. Το μάτι, βέβαια, το μάτι. Έτσι. Κοιτάξτε μια παχύρευση σάλτσα που έχει γίνει. Μια όμορφη σάλτσα κρασιού. Και δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Γιατί? Διότι θα το αφήσουμε για λίγο στην άκρη και θα κάνουμε κάτι εξίσου σημαντικό. Θα κόψουμε το μαϊντανό, με τον οποίο θα φτιάξουμε μια μικρή γαρνιτούρα λαχανικών με ξύσμα λεμονιού. Τι γίνεται τώρα με αυτό το μείγμα? Ο μαϊντανός με το ξύσμα του λεμονιού βγάζουν αιθέρια έλαια. Ναι. Αιθέρια έλαια. Αιθέρια έλαια. Όταν λοιπόν αυτά έρθουν σε επαφή με τη ζεστή επιφάνεια του κρέατος, το κρέας, επειδή έχει ανοιγμένους τους σπόρους, τραβάει μέσα του όλα τα αρώματα. Βγάλ' το πικριώσει. Μπράβο. Πάπα. Έτοιμη η γκρεμολάτα μας. Και θα του βάλουμε από πάνω, θα τελειώσουμε, επειδή είναι του άγριου βράχου οπωσδήποτε. Και κυκλαδίδι και κάπαρη. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστούμε το Oro Toro, έτσι, που μας φιλοξένησε για να κάνουμε αυτές τις πανέμορφες συνταγές. Για να δούμε τι θα φάτε. Κύριε Σκούλα, πώς είπαμε το πιάτο μας? Το μοσχάρι του άγριου βράχου. Άγριου βράχου. Για να δω, είναι άγριο. Καλά, τρελαθώ καταρχήν. Πώς κόβεται σαν βαμβάκι. Πολύ άγριο μιλάμε. Πανάγριο. Εξαιρετικό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, φτιάχτε το που είναι εύκολο και δοκιμάστε το. Αλλάξτε τις συνήθειές σας.